Δώσ' του λίγο. Χάιδεψε το. Τι να κάνει. Είδες καμία διαφορά, όχι, Το ίδιο πάει, Κάτσε ρε, κοίτα εδώ σχόλια πίσω. Μωρή Λούγκρα να πούμε, σε κάναμε άνθρωπο. Γαλαρία πίσω τώρα. Σε κάναμε άνθρωπο και γνωστός. Συριακός είναι. Δεν έχεις δει έτσι ρε, μην μπερδεύεσαι. Ευθεία με έναν κύριο. Αλέξη, πώς το βλέπεις ρε? Δεν έχεις τη διαφορά μέχρι τώρα? Είναι και αυτό ένας μικρός παράγοντας. Να πάω δεξιά, πάμε από Γάζι. Λογικά Σοκράτη πρέπει να δουλεύει μικρότερη πίση επειδή δεν έχει downpipe, Εισαγωγή. Και Γιάννη. Μικρούλι. Στο πάτημα του γκαζιού τη διαπόκριση. Ναι, αυτό το λάβω. Ακόμα το έχεις δει? Γεια. Να κόψεις, θα πάει Τετάρτη, σου είναι Τετάρτη. Πώς κι άλλο όμως, Κι άλλο να πάει από χαμηλά μωρέ. να πεις και εδώ πέρα. Εσύ πει τα κάνω. Καλό. Πάντα τώρα μια Τετάρτη. Μαλάκι. Έχει καμία σχέση Τετάρτη παλιά? Αυτή η διαφορά είναι μεγάλη, γιατί το θα είναι μόνος. Ναι, και να... Αλήθεια είναι, δεν βλέπω μεγάλη διαφορά, δηλαδή δεν μπορώ, προσπαθώ τώρα να... Ναι, ας να διαβάσει και το βάλω το μοντέλο. σκεπτικό μου με το παλιότερο, καταλάβεις. Θα το δώσω τώρα, να δούμε. Όσο μια Τετάρτη, ναι. Πάντως κολλάω πίσω.
είδα την μπαμ διαφορά. Ίσως τώρα επειδή είμαστε 4 άτομα. Δηλαδή είχε διαφορά στα ξεσπάσματα. Τώρα εντάξει είναι διαφορετικό το βάρος τώρα που έχουμε. Δώσε ένα άτομο μπροστά, ένα άτομο μέσα 100 κιλό. Έτσι, δύο εμάς. 350 κιλά πόσο είμαστε. Είμαστε, ας πούμε, 3 άτομα παραπάνω σε σχέση Ναι, αλλά με το που είσαι εσύ. είναι καλό αυτό όμως για να δεις και αρνητικά βάνς και Έχει κάτι ξεσπασματάκια. μοίρες. Ξεσπάσματα Λίγο πιο δυνατό. πιο νευρικά. Πιο νευρικά ξεσπάσματα. Να σου πω εγώ τι πιστεύω. Ακούς την εξάτμιση Και νόμιζες και πριν ότι σε πήγαινε. μπερδεύει. Ναι. Γιατί εγώ τώρα νομίζω ότι είναι... Έτσι δεν μόνος του μετά το βράδυ. Ναι, μωρέ, ναι. Το ίδιο είναι, μωρέ, και το ξεσέκονα. Έβαλε το ESP. Δεν είναι το ESP. Αισθάνομαι ότι στα ψηλά έχει βγάζει πιο πολύ περισσότερη δύναμη. Έλα. Μήπως σου κόβει ρε φίλε η Χουάνη. Γιατί και εμένα από χαμηλά μου δεν έχει καμία σχέση με το προστασιακό. Νιώθω στα ψηλά είναι που δίνει περισσότερα. Ειδικά μετά τις 4. Εντάξει, και δουλεύει περισσότερο κρυμμένα έτσι. Να κόψε λίγο να μας πας και διάβασε. Λόγω καιρού. Αμάρτια είναι. Εγώ τα χιλιόμετρα δεν το καταλαβαίνεις. Έχει και μεγαλύτερη τον αντίσταση κάτω δρόμος. Τον άλλο. Βέβαια. Κόψε εδώ, να δώσει μια τρίτη και δώσει μια άλλη φορά. Να δεις, είμαστε μέσα 4 άτομα. Το κατάλαβες. Από χαμηλά για να καταλάβεις. Τώρα πρέπει να πέσω λίγο πιο Φύγε κάτω. τώρα. Λίγο Φύγε, πιο κάτω από τις πειράζει. 3. Όχι, δεν πειράζει, φύγε. Πού να φύγει. Δεν συμπλεκτάρω έτσι. Όχι, εννοείται. Σου σπινιάρει πριν η Τρίτη. Ναι, ναι, γιατί σπινιάρει η Δευτέρα. Εντάξει και βρεγμένο στον δρόμο. Αλλά ναι, ναι, εδώ είδα διαφορά. Πριν δεν θα το έκανα αυτό. Ναι, ναι. Το νιώθω εκεί στα 3.800 με 4 κάνει ένα πιο νευρικό μπαμ. Και πιο Γιατί χαμηλά θα το δεις, Αλέξη. Πιο χαμηλά τώρα θέλω να το δω, ξέρεις. Θα το δεις μόλις κατεβούμε κάτω, θα δεις τη διαφορά. Απλά μπήκαμε 4, είναι καλύτερο να διαβάζετε άμα σου βγάλει κανένα... Είναι τώρα αυτό με το πίκι δεν διαβάζει κατευθείαν. Ναι. Όχι. Θέλει να σε ταριστεί ακόμα. Αλλά το βλέπεις τώρα το χαϊδεύεις και φεύγει κατευθείαν ρε παιδάκι μου. Χωρίς να κατεβάσεις τα Θα κινητά. δοκιμάσουμε μια Πέμπτη να ρίξουμε κι άλλες στροφές. Όχι όσο χαμηλά στροφές. Αν βάλεις πέμπτη, δεν πας από 2.000 στροφές τώρα. Πάρε πέμπτη. Έτσι ανοίξει το νούμερο. Να μας τρελάει τελείως. Να, εδώ είναι που το βλέπω. Αυτή τη στιγμή δηλαδή τώρα είμαστε γύρω στα 29 με 30 κιλά ροπή. Είναι εντάξει, 4 άτομα στο μαμάδι θα πήγαινε έτσι, για κανέναν λόγο. Εντάξει. Α, είναι. Γιατί εγώ τώρα ξέρεις έχω και στο νου μου όταν πηγαίνω και μόνο μου βόλτα τώρα έχει και μεγάλη Θα διαφορά δεις έτσι. μετά. Εγώ παιδιά θεωρώ και το Πόσα γελάει ρε Δημήτρη, πόσο γελάει. περίπου 9. Όχι γιατί γράφω βίντεο. Όχι αν σημαίνει διεθνή Ρώμα. Μόνο 75 πάντως.
Ναι, το και πουλήσω ή χωρίς? αυτά τα σκηνικά δικά στην Μαρκάρω πρώτα και μετά μετράω. Δεν Φαίνεται. Τραβάει τόση ώρα. Όλες οι μαλακίες που έχεις πει θα γελάνε όλοι με την πάρτι σου σήμερα. Δεν πάει καθόλου. Δεν είδε διαφορά. Το μαλάκα να το σκίσουνε στο φόρουμ. Κόρδα, δεν πάει λέει ο Αλέξης. Άκου πως κάνει η εξάτμιση. Κατσαρόλα φοράς, Αυτές τις αφήνω για σένα. Τον παπά πρόσεχε. Ευλογίος πάτερ. Θα πάει καλό το πρόγραμμα. Άκου πως ακούγεται πίσω. Ναι, το σου ακούγεται. Ωραία. Αυτό θα είναι. Γιατί το λες λάθος το αμάξι. Αυτές μαλακίες κάνει. Δηλαδή, το... Είναι με το κόβεις. Ναι, εντάξει. Τώρα τα έχεις αφήσει να πατήσεις κάτι πρώτα να βγάλεις χιλιόμετρα του πόσο τώρα που να μην σπενάρεις. Συριακός είναι, όμως ο λόγος του Συριακός είναι. Αυτός πάντα ήθελε να πάρει ένα Συριακό και έχει κάνει το κέρδος του Συριακού. Τακ. Πρέπει να βάλω το χρονόμετρο, εσύ. Για βάλεις, Πρέπει να βάλω το χρονόμετρο. γιατί? Αυτό που σου μετράει τη λειτουργία. Εντάξει, βέβαια, άμα το αφήσεις πολλές ώρες μηδενίζεται. Είναι πόση μισή ώρα. Θα τα αφήσεις σήμερα πολλές ώρες, λες? Σήμερα θα τελειώσει το ντέμ, παιδιά. 5 ώρες λειτουργία σήμερα, εντάξει, θα χρειαστώ πετσίνη μετά.